Ήρθαμε Πάτρα να πάρουμε τον Ομάρ και θα σταματήσουμε και λίγο στο Ρίο για ψάρεμα και φτάνουμε με αυτή τη θέα. Έχει κρύο, μάγκες. Ετοιμάζουμε καλάμι και πάμε να ρίξουμε μια καλή συναγρίδα. Αν και είναι και η ώρα, ό,τι να είναι, δεν πειράζει, τέτοια περνάμε καλά. Κάτσαμε μια ωρίτσα, έχει πολύ κρύο, έχει πολύ αέρα και δεν έχει ψάρια. Οπότε σιγά σιγά ήρθε η ώρα να πάρουμε τον δρόμο.